Γεια σας, είμαι ο Θανάσης Πισαλής, τεχνολόγος γεωπόνος και τεχνικός σύμβουλος της G Gold Ελλάς. Σήμερα είναι 11 Ιουνίου 2025 και βρισκόμαστε στην περιοχή των Γιαννητσών σε ένα κτήμα ακτινιδιάς ποικιλίας Jintao. Ήρθαμε σε αυτό το κτήμα γιατί είναι ένα από τα καλύτερα κτήματα ίσως της περιοχής και γενικότερα της Βορείου Ελλάδος, και ήθελα λίγο να σας δείξω τι κάνει ακριβώς ο παραγωγός για να έχει αυτό το αποτέλεσμα και να κάνουμε και μια κουβέντα μαζί του για να καταλάβετε όλοι περί τίνος πρόκειται. Λοιπόν, ο παραγωγός μας, νάτος, ο Χρήστος. Γεια σου Χρήστο. Καλησπέρα και από μένα, Πατζατζής Χρήστος ονομάζομαι. Ο Χρήστος είναι μπράβο, είναι συνάδελφος γεωπόνος στην περιοχή εδώ πέρα στα Γιαννητσά και είναι και ο ιδιοκτήτης του κτήματος αυτού. Χρήστο, πολύ ωραία δουλειά βλέπουμε. Για πες μας εδώ τι καλλιεργήσεις. Είπαμε Jintao, έτσι? Ναι, η ποικιλία είναι η Jintao, εμβολιασμένη πάνω σε Hayward. Ο εμβολιασμός έγινε πέρσι στις αρχές Μαρτίου. Έγινε σε αυτό εδώ το σημείο τώρα που βλέπουμε, έτσι? Ναι, περίπου στο σημείο της μέσης. Στο περίπου 60-70 πόντους πάνω από το έδαφος, ναι. Ναι, την περίοδο του Μαρτίου. Νομίζω ήταν αρχές Μαρτίου, ξεκίνησε 1 Μαρτίου και τελείωσε 5 Μαρτίου, γιατί το αγροτημάχιο είναι σχετικά μεγάλο. Ναι, ναι. Η επιτυχία ήταν σχεδόν 100%. Υπήρξαν κάποια φυτά της τάξης του 5 έως 10%, νομίζω 5% ήταν η αποτυχία, η οποία στα φυσιολογικά επίπεδα. Ναι. Και ήρθαμε μερικούς μήνες μετά και εμβολιάσαμε πάνω σε πράσινο ταχυφυή βλαστό, λέμαργο που λέμε, ναι, κατά τις αρχές Ιουνίου, με 100% επιτυχία. Ό,τι δεν έπιασε. Ναι, ακριβώς. Άρα αυτή η ανάπτυξη τώρα που βλέπουμε είναι ανάπτυξη 15 μηνών. 1,5 έτους περίπου. Ούτε. Μάλιστα. Είναι όντως πολύ καλή. Φέτος βλέπουμε ότι δεν έχει ιδιαίτερη παραγωγή, αν και είναι καλοσχηματισμένη, θα έλεγα. Έτσι, ήταν η επιλογή σου ήταν αυτή να μην έχει μεγάλη παραγωγή. Ναι, θεώρησα ως γεωπόνος τώρα, έτσι, ότι είναι ιδιαίτερα σημαντικό να δώσουμε χρόνο στο φυτό να αναπτυχθεί, να χτίσει τον κορμό του. Έτσι, ιδιαίτερα σημαντικό στο ακτινίδιο, τόσο στο πράσινο όσο και στο κίτρινο στην προκειμένη περίπτωση, να του δώσουμε χρόνο και χώρο να αναπτύξει το κορδόνι που λέμε. Μάλιστα. Εδώ οι διαστάσεις βλέπετε δεν είναι το γάμα, αλλά επέλεξα να τα κάνω ταφ, δεξιά και αριστερά. Επομένως κρατήσαμε ένα σχετικά αυστηρό κλάδαμα, κάναμε ένα σχετικά αυστηρό κλάδαμα κατά την περίοδο του χειμώνα, έτσι ώστε να αποτρέψω εν τη γενέση την υπερπαραγωγή, γιατί είναι ποικιλία η οποία παράγει αρκετά να την αφήσεις. Αλλά δεν είχε νόημα, θεώρησα ότι δεν είχε νόημα, όπως είχαμε συζητήσει και μαζί τότε, να αφήσουμε παραπάνω παραγωγή, γιατί θα ήταν εις βάρος του φυτικού κεφαλαίου για τα πολλά επόμενα χρόνια. Μάλιστα. Και βλέπω ότι έχει βγάλει, δηλαδή για του χρόνου υπάρχει βέργα πολύ καλή. Έχει ποιοτική βέργα. Ισορροπημένη βέργα για την επόμενη χρονιά. Δεν έχει καθυλωθεί δηλαδή το δέντρο, με λίγα λόγια. Τώρα εντάξει, είμαστε και βλέπω εδώ. Εδώ την τεχνική του τακουνιού την έχεις κάνει και πολύ αυστηρά. Έχει αποτέλεσμα, φαίνεται εδώ. 1,5 πόντο. Μάλιστα. Όπως επίσης από ό,τι βλέπω και το καλοκαιρινό, το θερινό, ας το πούμε, κλάδεμα εδώ, έτσι. Και ήδη υπάρχει η αναβλάστηση για την επόμενη χρονιά. Μάλιστα. Έχουμε χρησιμοποιήσει βομβίνους, μιας και πολύ σημαντικό για την καλλιέργεια είναι το αντιχαλαζικό σύστημα το οποίο έχουμε χρησιμοποιήσει. Το αντιχαλαζικό, το οποίο κατά την ταπεινή μου άποψη είναι και αντιλιακό στην Ελλάδα, με την οποία το κλίμα αλλάζει και το ζούμε όλοι. Στην περίπτωση του αντιχαλαζικού θεωρώ απαραίτητους τους βομβίνους, βοηθάνε πάρα πολύ, ιδιαίτερα μια δύσκολη χρονιά όπως η φετινή, η οποία συνέπεσε με βροχοπτώσεις κατά τη διάρκεια της γονιμοποίησης, της επικονίασης και της γονιμοποίησης. Πετούσανε πάρα πολύ καλά τα έντομα, κάνανε θεωρώ δουλειά, γιατί βλέπετε ότι τα φρούτα είναι εφημική. Φαίνεται ότι έχει γίνει γονιμοποίηση, αν και είναι μικρά τα δέντρα. Ναι, είναι νεαρά, είναι πολύ νεαρά. Και προφανώς δεν είχε και πολύ γύρι το αρσενικό, αλλά εντούτοις βλέπουμε ότι έχει κάνει καλή γονιμοποίηση. Υπάρχει καλό σχήμα καρπού τουλάχιστον.
Μάλιστα. Άρα το δίχτυ οπωσδήποτε είναι πολύ χρήσιμο, θα έλεγες και εσύ, έτσι. Θεωρώ ότι είναι αδύρυτη ανάγκη. Θεωρώ ότι είμαστε... Το χαλάζι εννοείται τώρα, έτσι, δεν το βάζουμε μέσα του χαλάζι. Το χαλάζι είναι το χαλάζι, προφανώς. Ναι, είναι το αυτονόητο. Γιατί μιλάμε και μια παραγωγή που έχει υπεραξία. Είναι κρίμα να λερωθεί που λέμε. Ναι. Έστω και μια ελαφριά χαλαζόπτωση. Αλλά πέρα από το χαλάζι είναι το γενικό στρες το οποίο δέχεται το φυτό κατά τη διάρκεια των καλοκαιρινών μηνών και από το οποίο το δίχτυ παίρνει λιγάκι πάνω του κυριολεκτικά. Δηλαδή πέφτει στο δίχτυ και δεν πέφτει εδώ πάνω. Μας επιτρέπει να κάνουμε πιο αυστηρά θερινά κλαδέματα, έτσι ώστε να πετύχουμε καλύτερη παραγωγή, φρούτα με υψηλά ζάχαρα, φρούτα με υψηλά ξηρά ουσία που επιδιώκει και η συνεργάτη του εταιρεία Aging Gold. Και πέραν τούτου κάνει το φυτό, από τη δική μου την εμπειρία, το κάνει ένα τσικ πιο λέμαργο, γιατί το φυτό γλιτώνει στρες. Μάλιστα. Λογικό. Ναι. Που δεν στρεσάρεται όλο το καλοκαίρι. Μάλιστα. Καλλιεργητικά πώς πας εδώ, Χριστό, τι κάνεις ακριβώς, τι οδηγίες εφαρμόζεις? Προσπαθώ προσωπικά εγώ να ακολουθώ πιστά τις οδηγίες της εταιρείας, τα τεχνικά φυλάδια. Θεωρώ ότι είναι παραπάνω από αρκετά αυτά τα οποία μας έρχονται σαν οδηγία από την εταιρεία και από εσένα. Προσπαθώ να είμαι όσο πιο τυπικός γίνεται. Βλέπω ότι όταν είμαι τυπικός μεταφράζεται σε ένα καλό αποτέλεσμα στο χωράφι, επομένως προσπαθώ να ακολουθώ πιστά τις οδηγίες της εταιρείας. Μάλιστα. Λογικό είναι, γιατί και η εταιρεία θέλει πέραν από να βοηθήσει τους παραγωγούς, βοηθάει και τον εαυτό της παίρνοντας καλά κτηνίδια από τους παραγωγούς, έτσι. Δηλαδή δεν είναι κάτι το οποίο... Αυτό πρέπει να είναι αμφίδρομο. Είναι αμφίδρομο, ακριβώς. Εμείς που είμαστε συνεργάτες της εταιρείας πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας την παραγωγή ενός ποιοτικού προϊόντος. Γιατί μέσα από το ποιοτικό προϊόν θα κερδίσουν όλοι. Θα κερδίσει η εταιρεία, θα κερδίσει ο παραγωγός, θα κερδίσει και ο καταναλωτής. Θα μάθει και θα προτιμήσει το φρούτο, έτσι. Τώρα κάτι άλλο βλέπω εδώ. Με τα χόρτα κάνεις χορτοκοπία, έτσι. Δεν υπάρχει ζανιοκτώνα και τέτοια εδώ. Όχι, προσπαθώ. Ωραία, κάνεις μόνο χορτοκοπία. Τα ζανιοκτώνα και πιστέψτε με, τώρα θα μιλήσω ως γεωπόνος. Γνωρίζω ότι πολλά προβλήματα γενικότερα στο φυτικό κεφάλαιο, όχι μόνο στα κτηνίδια, ξεκινάνε από τα ζανιοκτώνα και από την λανθασμένη χρήση από τους παραγωγούς. Στο βαθμό που κάποιος μπορεί να τα αποφύγει, και εντελώς καλά είναι να τα αποφύγει, γιατί τα φυτά αυτά είναι επιρρεπή. Έχουν ένα ριζικό σύστημα πολύ επιφανειακό, είναι κυλίμι που λέμε. Με μία βροχούλα μετά από ένα ζανιοκτώνα μπορείς να κάνεις σοβαρή ζημιά στο φυτό. Και φαίνεται το στρες του ζανιοκτώνου. Ναι. Έχουμε κάνει αναχώματα. Δεν είναι ότι το χωράφι, το αγροτεμάχιο αυτό κρατάει νερά. Δεν είναι ότι δεν έχει γίνει ισοπαίδωση. Δημιουργείται ένα, ας πούμε, στρώμα εδάφους, το οποίο στα πρώτα στάδια ανάπτυξης σου δίνει οξυγόνο στο φυτό. Δηλαδή, παρά τις συχνές αρδεύσεις, τις οποίες χρειάζεται το φυτό και νομίζω όλοι γνωρίζουμε, παρά τις συχνές αρδεύσεις θα παρατηρήσετε ότι το ανάχωμα είναι το πρώτο το οποίο ξεραίνεται. Το σαμαράκι λες εσύ τώρα, έτσι. Το ραχώνι που λέει εδώ η Βέρεια. Το ραχώνι, το παούλο, όπως θέλετε πέστε το. Το καρίκι που λένε συνάδελφοι φίλοι. Αφήνει το φυτό να πάρει το οξυγόνο, αφήνει το κύριο κεντρικό ριζικό του σύστημα να οξυγονωθεί. Μάλιστα. Είναι πολύ σημαντικό για ναι, βέβαια. Και είναι και μέσα στις οδηγίες της εταιρείας, έτσι. Δηλαδή, όταν για έναν καινούργιο πορώνα, οπωσδήποτε η δημιουργία σαμαριού είναι από τις προϋποθέσεις. Ποιο είναι το νούμερο ένα πρόβλημα στην καλλιέργεια? Για πες. Φυτόφθορα. Όλοι αυτό λένε, αυτό ακούμε και αυτό προσπαθούμε να αποφύγουμε. Ναι. Μια απλή γεωργική πρακτική. Ναι. Εδώ υπάρχει μηδενική φυτόφθορα και θα υπάρχει μηδενική φυτόφθορα. Απλά θέλει λίγο προσοχή στην άρδευση, γιατί επειδή στεγνώνει γρήγορα, θα πρέπει ο παραγωγός να έχει μια σχετική εμπειρία στο πότε θα ξαναποτίσει. Σωστά. Για να μην δημιουργεί και μεγαλύτερα προβλήματα μετά, ναι. Θέλει λίγο προσοχή με τις αρδεύσεις. Ναι. Ίσως δημιουργεί λίγο παραπάνω ανάγκη για νερό. Θέλει περισσότερη προσοχή. Λοιπόν, ωραία. Λοιπόν, Χρήστο, ευχαριστούμε πολύ. Να δούμε λίγο πάλι έτσι και το κτηματάκι. Πολύ ωραίο. Φαντάζομαι του χρόνου εδώ θα έχει πολύ καλύτερη παραγωγή, περισσότερη. Θα είναι και τα δέντρα. Θα είναι και σίγουρα και τα δέντρα καλύτερα. Ναι, να δώσουμε ραντεβού, θα έλεγα, του χρόνου εδώ να ξαναρθούμε, να το δούμε. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Okay. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε. Με ένα ωραίο πλάνο έτσι από το κτήμα. Σας χαιρετούμε
και θα επανέλθουμε με κάτι νεότερο ίσως.